Σήμερα θα σου κάνω ένα παράδειγμα στο χάσιμο επαφής, ένα εύκολο παράδειγμα σχετικά, να δεις λίγο πώς δουλεύει. Έχω ένα ελαττήριο, έχω φτιάξει τη θέση φυσικού μήκους και στο ελαττήριο έχω καρφώσει το σώμα 2, το σώμα 2, και πάνω στο 2 έχω ακουμπήσει το σώμα 1. Το γενικό πλάνο είναι να εκτρέψω το όλο σύστημα, να το αφήσω ελεύθερο και να δω που μπορεί να χαθεί η επαφή του σώματος 1 από το σώμα 2, να ξεκολλήσει το 1 από το 2. Λοιπόν, σου ζωγραφίζω για αρχή τις δυνάμεις στο σώμα 1 και στο σώμα 2. Έχεις το βάρος 1, τον I1, τελείωσα με το 1. Τον I1 είναι η δύναμη που δέχεται το 1 από το 2. Και τώρα το σώμα 2 δέχεται το βάρος 2, την F ελαττηρίου επειδή το 2 είναι δεμένο σε ελαττήριο και την αντίδραση αυτής της νη1, την νη1 τόνος, και στην ουσία είναι η δύναμη που ασκεί το 1 στο 2. Τώρα, πρωτού μιλήσω για την ισορροπία σε αυτή τη θέση, να μιλήσουμε λίγο για το πού θα μπορούσε να χάσει επαφή το σώμα 1. Δηλαδή, εδώ ισορροπεί το 1. Κάτω από τη θέση ισορροπίας σε μια τυχαία θέση έχεις το βάρος 1 και τον I. Αυτό το I έχει γίνει μεγαλύτερο από το βάρος. Γιατί? Επειδή το σώμα μη 1 κάνει α-ταφ. Εφόσον κάνει α-ταφ, η F επαναφορά σου, που είναι η συνισταμένη δύναμη, πρέπει να κοιτάει προς την θέση ισορροπίας. Άρα, πηγαίνοντας προς τα κάτω, το I συνεχώς μεγαλώνει για να κοιτάει η συνισταμένη σου προς τη θέση ισορροπίας. Εφόσον μεγαλώνει τον I, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα κάτω από τη θέση ισορροπίας να χαθεί η επαφή επειδή έχεις κάποιον I, ενώ ξέρεις για να χαθεί η επαφή πρέπει τον I να γίνει 0. Άρα, αν το μελετήσω πάνω από τη θέση ισορροπίας, έχεις το βάρος 1, έχεις και τον I, που εδώ για να κοιτάει η συνισταμένη σου προς την θέση ισορροπίας, που είναι η F επαναφορά σου, αναγκαστικά τον I πρέπει να έχει γίνει μικρότερο από το βάρος. Με άλλα λόγια, στη θέση ισορροπίας το βάρος είναι ίσο με τον I και όσο ανεβαίνεις προς τα πάνω, τον I μικραίνει για να κοιτάει η F επαναφοράς προς την θέση ισορροπίας. Άρα, αν είναι να χαθεί η επαφή θα χαθεί πάνω από τη θέση ισορροπίας. Τώρα να μιλήσουμε λίγο για το D του καθενός, τη σταθερά επαναφοράς. Το D1 που κάνει α-ταφ είναι μη1 ωμέγα τετράγωνο. Αντίστοιχα το D2 μη2 ωμέγα τετράγωνο έχουν το ίδιο ωμέγα επειδή κάνουν την ίδια ταλάντωση με την ίδια περίοδο. Και τώρα το D του συστήματος, αν μιλήσω για το σύστημα, είπαμε ότι τον I1 και τον I1 τόνος είναι εσωτερικές. Άρα είναι σαν να έχω ένα μεγάλο σώμα που να δέχεται τα βάρη και την F ελαττήριου. Είναι μια κλασική απόδειξη α-ταφ με τον D να είναι K. Άρα το D του συστήματος είναι K, που είναι μη1 και μη2 επί ωμέγα τετράγωνο. Θα το χρειαστούμε αυτό. Τώρα πάμε στην θέση ισορροπίας που η συνισταμένη είναι 0. Εφόσον η συνισταμένη είναι 0 για το σύστημα, είπαμε νυν η τόνος φεύγει, άρα η F ελαττηρίου ισούται με τα δύο βάρια. Άρα το K επί ΔL ισούται μη1J και μη2J, άρα μη1 και μη2 επί J, και αυτό θα το χρειαστώ σε λίγο. Και τώρα πηγαίνω και μελετάω μια τυχαία θέση πάνω από τη θέση ισορροπίας που θα μπορούσε να χάσει επαφή το 1 και λέμε ότι η F με θετικά τα πάνω παίρνω, είμαι πάνω από τη θέση ισορροπίας και λέω ότι η F επαναφοράς μου είναι μείον D1 επί ψ. Με θετικά τα πάνω, νη μείον βάρος 1 είναι μείον D1 επί ψ. Πάει δίπλα το βάρος, άρα το νη ισούται μη1 επί J μείον μη1 ωμέγα τετράγωνο επί ψ. Τώρα, για να δω που χάνεται η επαφή, μάλλον για να μην χαθεί η επαφή, πρέπει το νη να είναι μεγαλύτερο ίσο με το 0. Άρα, κάνοντας αντικατάσταση στο νη, μη1 επί J μείον μη1 ωμέγα τετράγωνο επί ψ μεγαλύτερο ίσο με το 0, πηγαίνει ο ένας όρος δίπλα, μη1 επί J μεγαλύτερο ίσο μη1 ωμέγα τετράγωνο επί ψ. Άρα σου έβγαλα ότι το ψ είναι μικρότερο ίσο από J δια ωμέγα τετράγωνο. Λοιπόν, άρα όταν η απομάκρυνσή σου είναι μικρότερη από τόσο, τότε το σώμα δεν χάνει επαφή. Τώρα πρόσεξε λίγο. Αυτό εδώ το ωμέγα τετράγωνο θα μπορούσα να το γράψω K δια μη1 και μη2. K δια μη1 και μη2.
Ανεβάζω το μη 1 και μη 2 πάνω να κάνω σύνθετο κλάσμα απλό και θα μου βγει μη 1 και μη 2 επί G δια κάπα. Όμως, αν παρατηρήσεις από αυτή τη σχέση, το μη 1 και μη 2 επί G δια κάπα μου κάνει δελτα L. Άρα, σου απέδειξα ότι όταν η απομάκρυνσή σου είναι μικρότερη ίση από δελτα L, από το δελτα L, το φυσικό σου μήκος, τότε δεν χάνει επαφή. Με άλλα λόγια, αν είναι να χάσει επαφή, θα χάσει όταν το ελαττήριο βρεθεί στο φυσικό του μήκος. Ευχαριστώ.